Αυτή την ώρα η κυβέρνηση δίνει μια μάχη σε όλα τα μέτωπα για την αξιοπιστία της χώρας και για τη σωτηρία της πατρίδας, ώστε να μην πάνε χαμένες οι τεράστιες θυσίες του ελληνικού λαού. Απατώνται λοιπόν όσοι νομίζουν ότι θα αφήσω τη χώρα να γίνει ξέφραγο αμπέλι. Και λυπάμαι ιδιαίτερα για εκείνους που γνωρίζουν τι θα πει και νόμος και δημοκρατία και οι οποίοι όχι μόνο δεν βοηθούν, αλλά βάζουν και εμπόδια και ρίχνουν και λάδι στη φωτιά. Ας γνωρίζουν όλοι ότι δεν αποπροσανατολιζόμαστε. Θα συνεχίσουμε τον αγώνα με την ίδια τόλμη και την ίδια αποφασιστικότητα για το καλό αυτού του τόπου. Κύριε Πρόεδρε, ανακοινώθηκε η επίσκεψη της Γερμανίδας Καγκελαρίου την ώρα που υπάρχουν σενάρια που λένε... Είναι μια θετική, πολύ θετική εξέλιξη αυτή, το ότι η Καγκελάριος δέχτηκε την πρόσκλησή μου να έρθει στην Αθήνα και θα την υποδεχθούμε όπως αρμόζει σε έναν ηγέτη μιας μεγάλης δύναμης και μιας φίλης χώρας όπως είναι η Γερμανία. Ευχαριστώ πολύ.